επιτέθηκαν στις διαταγές του αφέτη. Αυτή τη στιγμή δόθηκε η κίνηση της 8ης υποδρομίας για την πρωτοπορία, ενώ πεντεράνος ο οποίος τρίβει και σταματάει στην αρχή της εκκίνησης. Ζουλουνού περνάει μπροστά τώρα ο του Άραξ δεύτερη θέση, ο Τάμεσης ακολουθεί, απ' έξω τρέχει ο Φωστήρας και στη συνέχεια είναι μικρός Κωνσταντίνος και πιο πίσω είναι ο Σαν Σουσί. Στην πρώτη τελευταία θέση ο Αντέους, ο Πεντεράνος ακολουθεί κάπως μακριά γιατί είχε αυτή τη δυστροπία στην αρχή της εκκινήσεως. Είναι ο του Άραξ μπροστά, είναι στη δεύτερη θέση ο Ζουλουνού, ακολουθεί ο μικρός Κωνσταντίνος απ' έξω, πιο πίσω είναι ο Τάμεσης. Στα 600 μέτρα είναι ο του Άρεκ μπροστά, είναι ο Ζουμλουμ δεύτερος, ακολουθεί από το κάγκελο Φωστήρας και απ' έξω ο μικρός Κωνσταντίνος, Τάμεσης είναι πιο πίσω. Αντέους, Ανσουσί και Βετεράνος στις τελευταίες θέσεις. Ο του Άρεκ μπαίνει πρώτος στην ευθεία. Στη δεύτερη θέση είναι ο Ζουμλουμ από μέσα ο Φωστήρας, αλλά βρίσκει πέρασμα και ο Κωνσταντίνος, ο οποίος καταδιώκει τους υπόλοιπους που είναι μπροστά. Στα μέσα της ευθείας του Άρεκ μπροστά έρχεται απ' έξω ο Ζουμλουμ και Φωστήρας στα τελευταία μέτρα είναι δυνατός. Από μέσα του Άρεκ απ' έξω ο Φωστήρας. Του Άρεκ και Φωστήρας παλεύουν απ' έξω, ο Φωστήρας από μέσα του Άρεκ. Του Άρεκ και Φωστήρας να δω, ο Φωστήρας τελευταία μέτρα απ' έξω. Χρόνο απόσταση είναι 1300 μέτρα, πρώτο φαβορή είναι το νούμερο 3 του Άρεκ με αναβάτη τον Νίκο τον Κυρόπουλο. Και ακολουθεί το νούμερο 1 μικρός Κωνσταντίνος με αναβάτη τον Μπάμπη. 8 καθαρόιμοι θα διεκδικήσουν και εδώ το πλούσιο έπαθλο που είναι 1.450.000. Οι ύπη βρίσκονται στην αφετηρία των 1.400 μέτρων. Δόθηκε η εκκίνηση. Βλέπουμε το βετεράνο να διστροπεί και να τραβάει προς την κορδέλα. Ο Τουάρεγκ πιέζεται από τον Κυρόπουλο από την εξωτερική και τίθεται επικεφαλής. Στη δεύτερη θέση είναι ο Ζουμ Λουμ. Στην τρίτη θέση βρίσκεται στο κάγκελο Φωστήρας και από την εξωτερική ο μεγάλος Κωνσταντίνος. Στην πέμπτη θέση είναι ο Τάσεμεσης, στην έκτη θέση είναι ο Σανσούση και στην τελευταία θέση ο Αντέους. Ο βετεράνος ακολουθεί τον όμιλο από μακρά. Περάσαμε τα 1000 μέτρα, πάντα επικεφαλής είναι ο Τουάρεγκ, στη δεύτερη θέση είναι ο Ζουμ Λουμ. Στην τρίτη θέση συγκαλπάζουν Φωστήρας και μικρός Κωνσταντίνος. Τουάρεγκ, Ζουλουμ, Φωστήρας, μικρός Κωνσταντίνος. Η σειρά των υπολείπων δεν έχει αλλάξει. Πλησιάζουμε τα 600. Πάντα επικεφαλής είναι ο Τουάρεγκ, στη δεύτερη θέση ο Ζουλουμ. Στην τρίτη θέση έχει τώρα μείνει καθαρά ο Φωστήρας. Φτάνουμε στα τελευταία 400 μέτρα. Πάντα επικεφαλής είναι ο Τουάρεγκ, ενώ στη δεύτερη θέση περνάει από την εσωτερική ο Φωστήρας και καταδιώκει τον επικεφαλής Τουάρεγκ. Τουάρεγκ και Φωστήρας. Ο Τουάρεγκ προσπαθεί να αποφύγει το δυνατό φίνις του Φωστήρα. Τουάρεγκ και Φωστήρας. Ο Φωστήρας έρχεται πολύ δυνατά. Τουάρεγκ και Φωστήρας παλεύουν σκληρά για την νίκη. Ο Φωστήρας πραγματοποιεί πολύ δυνατό φίνις. Τουάρεγκ και Φωστήρας. Ακριβώς απάνω στον τερματισμό ο Φωστήρας κλέβει την νίκη από τον Τουάρεγκ και είναι αυτός ο νικητής. Χρόνος νικητού 1.22.92. Πρώτος Φωστήρας Γκανιάν 161 πλασέ 30. Δεύτερος του Άρεγκ πλασέ 14. Δίδυμο 3x8 146. Φροκάς 8x3 527. Σύνθετο 1x8 653. Σύνθετο δίδυμο 1x4x3x8 1413. Θα διορθώσουμε το χρόνο του νικητού, είναι 1.23.10.